Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, παιδιά. Τι κάνετε? Θα κοιτάμε εκεί, κοίταξες. Μόλις κοίταξες. Κοίταξε, είδα και κοίταξες. Λοιπόν, καταρχάς θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να σας είχαμε εδώ και να σας τα λέγαμε όλα αυτά face to face. Θα πάμε στο αμέσως καλύτερο, θα σας τα πούμε μέσω του βίντεο μας. Θα μιλήσουμε για, όπως βλέπετε και στον τίτλο, 7 tips που θα σας διευκολύνουν να κάνετε τη σωστή επιλογή της μπάντας για το γάμο σας. Ναι, για να είστε χαρούμενοι όταν θα γίνει αυτό, εσείς οι καλεσμένοι σας, να περάσετε τέλεια, να χαλαρώσετε, να απολαύσετε τα ποτά σας και την παρέα και... Να μπορέσει να χορέψει και η τελευταία γιαγιά. Ναι, και την μετωπή. Αν λοιπόν δεν έχετε βρει ακόμα την μπάντα των ονείρων σας, δεν έχετε κλείσει, δεν έχετε φανταστεί όλα αυτά τα χρόνια ποιοι θα είναι αυτοί, εμείς θα σας βοηθήσουμε με τα παρακάτω tips που θα σας πούμε για την καλύτερη επιλογή. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το πρώτο tip στο σημερινό βίντεο, το οποίο είναι η έρευνα. Μια πολύ εύκολη συμβουλή είναι να ρωτήσετε τους φίλους σας, να ρωτήσετε έναν φίλο που έχετε βρεθεί στο γάμο του, έχετε περάσει καλά εκεί, έχετε χορέψει, σας άρεσε και θέλετε να κλείσετε την ίδια μπάντα. Παίρνετε τα στοιχεία της μπάντας, τους τηλεφωνείτε και προχωράτε στο booking. Σίγουρα ενημερώνετε τον planner, το wedding planner για τις αποφάσεις σας και προχωράτε από εκεί και πέρα στην οργάνωση και στη συνεννόηση μαζί. Να ενημερωθείτε για την επιλογή σας και να τον αφήσετε να αναλάβει τη συνεννόηση από εκεί και πέρα. Διότι υπάρχουν πάρα πολλές μικρές και μεγάλες παγίδες που μπορεί να μην γνωρίζετε και με τη συνεννόηση με τον planner θα είναι πιο πιθανό να πάνε όλα καλά παρά να γίνει κάποιο ευτράπελο. Αν έχετε planner, θα μπορέσετε πολύ απλά να το ρωτήσετε γιατί τις περισσότερες φορές οι περισσότεροι planners έχουν δικές τους συνεργασίες. Έχουν μουσικούς, έχουν σχήματα που συνεργάζονται πολλά χρόνια πολλές φορές και μπορούν να σας προτείνουν αναλόγως με τις ανάγκες σας ό,τι θα χρειαστεί. Άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι τα ξενοδοχεία, τα εστιατόρια που είναι κοντά στη γειτονιά σας, κοντά στη πόλη σας και μπορείτε να δείτε μουσικούς οι οποίοι έχουν live performance εκεί. Να πάρετε κατευθείαν τα στοιχεία τους και να τους καλέσετε στο γάμο. Ναι, μπορεί να έχετε βρεθεί ρε παιδί μου το καλοκαίρι σε μια ταβέρνα, σε ένα μπαρ, κάπου να έχει ένα live, να είχατε πει πολύ ωραία αυτά παιδιά. Σαν τελευταία επιλογή ενδεχομένως στο ίντερνετ, αλλά έχει και τις παγίδες του, έχει και τα καλά του. Μέσω Instagram, μέσω κάποιων site, πλατφόρμες, agencies ή φυσικές agencies, γραφεία υπάρχουν που κάνουν αυτή τη δουλειά, YouTube, γενικότερα υπάρχουν αρκετές μπάντες εκεί έξω οι οποίες έχουν, όπως και εμείς για παράδειγμα, έχουν site, έχουν κάτι που θα μπορέσετε να δείτε το υλικό τους και να έρθετε σε επαφή μαζί τους. Δεύτερη λοιπόν συμβουλή είναι το ρεπερτόριο. Τι μουσική παίζει η μπάντα, τι θα θέλατε να ακούσετε από την μπάντα. Θα θέλατε να είναι ας πούμε ένα tribute band που σημαίνει ότι θα παίζουν επί 2 ώρες μόνο κομμάτια των Beatles γιατί είναι αυτή η ειδικότητά τους ή θα θέλατε μια cover band που θα παίζουν διασκευές από διάφορες επιτυχίες σε συνεννόηση με εσάς. Ναι, αυτό είναι κάτι που πρέπει να ξεκαθαρίσετε στο μυαλό σας πριν την αναζήτηση γιατί αν δεν ξέρετε τι ψάχνετε δεν θα το βρείτε ποτέ. Σίγουρα. Όσο περισσότερο ξεκάθαρη εικόνα έχετε για το τι θέλετε να ακούσετε στο γάμο σας, τόσο πιο εύκολη θα είναι η επιλογή. Μία ερώτηση που πρέπει να κάνετε στην μπάντα σίγουρα, αν σας ενδιαφέρει αυτό δηλαδή, είναι αν μπορούν να κάνουν custom repertoire. Δηλαδή, έχετε κάποιο request, ένα τραγούδι που θέλετε να ακούσετε οπωσδήποτε, τους ρωτάτε λοιπόν. Φυσικά να ρωτήσετε αν έχει κάποιο εξτρά κόστος αυτό και πόσο χρόνο πριν χρειάζεται για τα request. Δηλαδή, μπορεί να θελήσετε εσείς μία μέρα πριν να ακούσετε ένα τραγούδι και τα παιδιά να μην προλάβουν να ετοιμάσουν. Και πάρα πολύ ωραίο και το προτείνουμε εμείς πάντα στις συνεργασίες μας όταν παίζουμε σε ένα γάμο, στο ζευγάρι ή στον wedding planner που έχει αναλάβει το γάμο, είναι να παίζει η μπάντα το τραγούδι του πρώτου χορού του ζευγαριού. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Ναι, είναι όμορφο, βγαίνουν ωραίες φωτογραφίες, ωραίο βίντεο, είναι μια ωραία εικόνα. Πλαισιώνεται το ζευγάρι από την μπάντα την ώρα που χορεύει, είναι μια ωραία εμπειρία. Συμβουλή 3. Σε ποιο σημείο της εκδήλωσης χρονικά θα παίξει η μπάντα? Θα είναι στην αρχή, θα είναι στο welcome, στο cocktail, θα είναι κατά το ceremony, θα είναι στο party, θα είναι σε όλα? Σε όλα μαζί. Πού θα είναι, θα είναι λίγο, θα σταματάει, θα ξεκινάει, τι θα γίνεται? Αυτό είναι μια λεπτομέρεια η οποία πρέπει να το σκεφτείτε και να το αποφασίσετε για να μπορέσετε να ζητήσετε από την μπάντα πιο ξεκάθαρα τι ακριβώς θέλετε να κάνει και να σας δώσουν εκείνη μια πιο ολοκληρωμένη προσφορά. Να ετοιμάσουν ένα πρόγραμμα. Συμβουλή μας βέβαια να μην την κάψετε την μπάντα, δηλαδή μην την έχετε και στο ceremony και μετά και στο welcome και στο cocktail και στο dinner και στο party. Ναι, less is better, δηλαδή λαχωνισμός, να το πούμε στα ελληνικά.
Όχι λακωνισμός, για να είναι κάτι show και για να φανεί ωραίο πρέπει να είναι σε παύσεις, σε μικρά διαστήματα, ώστε ο κόσμος να εντυπωσιαστεί από αυτό. Γιατί αυτό είναι το... Και ίσως, μικρή λεπτομέρεια, αλλά η performance της μπάντας θα είναι καλύτερη όταν κάνει κάποια διαλύματα, όταν ξεκουράζεται και δεν καεί δηλαδή από την αρχή μέχρι το τέλος. Συμβουλή 4. Βασικά κριτήρια μιας μπάντας. Ένα από αυτά που είναι αρκετά σημαντικό, κατά τη γνώμη μας, για να μπορέσεις να φτάσεις στο σημείο να δεις αν αυτό που κάνει αυτή η μπάντα είναι αυτό που εσύ έχεις φανταστεί, είναι να έχει αρκετή εμφάνιση στο ίντερνετ. Δηλαδή, YouTube videos, αρκετά YouTube videos για να δεις τα είδη και τα κομμάτια που παίζουν και πώς ακριβώς το κάνουν αυτό. Facebook page, Instagram page και website. Το 2021 πλέον. Το 2021, δηλαδή, ναι. Θεωρείται σημαντικό. Παλιότερα δεν ήτανε. Ούτε τα λέει όλο αυτό φυσικά. Δεν είναι απαραίτητο, αλλά καλό είναι. Βοηθάει. Δείχνει ότι η μπάντα είναι οργανωμένη, δεμένη και θέλει να παρουσιάσει, έχει ταυτότητα και θέλει να παρουσιάσει κάτι στον κόσμο εκεί έξω. Αυτό είναι θετικό σημάδι για αρχή. Υλικό από παλαιότερες δουλειές σε γάμους να έχει αυτή η μπάντα. Δηλαδή είναι ωραίο να δείτε φωτογραφίες. Θα σας διευκολύνει να καταλάβετε ότι αυτή η μπάντα έχει ξαναπαίξει σε γάμο, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Είναι διαφορετικό μια μπάντα που παίζει σε ένα εστιατόριο, σε ένα μπαρ, και διαφορετικό η μπάντα αυτή να είναι συγκεκριμένα για σένα και να κάνει performance στο δικό σου γάμο. Δεν είναι η μέρα του κάθε μουσικού που θα θέλει να παίξει το live του και να παίξει τα κομμάτια του. Πληρώνεται ουσιαστικά και φέρνει εις πέρας την αποστολή αυτή που εσείς το αναθέτετε, να περάσετε εσείς και οι καλεσμένοι σας καλά. Το έχουμε δει στο παρελθόν, δεν μπορώ να πω ότι είναι και το πιο συνήθες, δεν είναι μια μεγάλη παγίδα, αλλά έχουμε δει κάποιους μουσικούς οι οποίοι όταν τους δώσει stage θέλουν να είναι personas, τους αρέσει να δείξουν αυτό που κάνουν. Rockstars. Rockstars, ναι, αυτό. Άλλο σημαντικό κριτήριο φαντάζομαι θα είναι και το κόστος. Συνήθως, ό,τι πληρώνεις, παίρνεις. Ναι, αυτό βεβαίως έχω να πω. Αυτό συμβαίνει διότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μοχθήσει, έχει οργανώσει, έχει διαβάσει, έχει αναπτύξει ένα δίκτυο, marketing, 1002 πράγματα που χρειάζεται να κάνεις ως μουσικός, Ναι. Το χρεώνει. Το κοστολογεί και το χρεώνει. Ένας άνθρωπος που έχει την πολυτέλεια να μην τα κάνει όλα αυτά, να μην τα χρεώσει όλα αυτά, σημαίνει ότι δεν τα έχει κάνει μάλλον, γι' αυτό και μπορεί να είναι φθηνότερος. Δεν σημαίνει ότι θα είναι κακός, δεν σημαίνει ότι δεν θα είναι αρκετός, απλά είναι ένα παιχνίδι πιθανότητων. Και το ανάποδο φυσικά. Κάποιος που έχει κάνει όλο το marketing και τα πάντα, δεν σημαίνει ότι θα είναι ο καλύτερος. Στο γάμο σου ότι θα κάνει ένα σωστό και όμορφο performance. Επίσης, άλλο ένα σημαντικό κριτήριο είναι να βρείτε μία μπάντα με κάποια πρωτοτυπία. Καλό είναι να είναι κάτι πρωτότυπο. Δηλαδή, όταν έρθει ένας καλεσμένος σε ένα γάμο, να δει ένα project, ένα σχήμα που έχει κάποια ωραία, έτσι, κάτι with a twist που λέμε, μια αλλαγή, κάτι παραπάνω να προσφέρει από κάποιους άλλους. Ναι, είναι πλέον, οι γάμοι είναι πολλά χρόνια που έχουν live από τις αρχαίες εποχές και δεν είναι και κάτι καινούριο, δηλαδή δεν είναι κάτι τρομερό το live. Γι' αυτό, αν μπορεί να ενισχυθεί με πρωτοπορία, αυτό είναι πολύ καλό και θεμιτό. Συμβουλή λοιπόν νούμερο 5. Band versus DJ. Για μας, αν θέλετε την άποψή μας και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, φαντάζομαι για αυτό το λόγο, καλό είναι να υπάρχουν και τα δύο, να υπάρχει και μια μπάντα και ένας DJ. Να ξεκινήσει λοιπόν το live από την μπάντα και να είναι κατά τη διάρκεια του dinner ή του party, έτσι ακριβώς όπως το έχετε αποφασίσει εσείς μαζί με τον wedding planner, αλλά από ένα σημείο και μετά ο DJ να αναλάβει το πάρτι και τη διασκέδαση και τα requests των καλεσμένων. Που και μπορεί να είναι, συγγνώμη Βάσια, που μπορεί να είναι οτιδήποτε τα request, δηλαδή οτιδήποτε, και καλό είναι, μπορεί να τους κρατήσει ικανοποιημένους όλους. Μέχρι το πρωί. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Αν το budget όμως επιτρέπει, και εκεί γύρεται το ερώτημα band ή DJ, επιτρέπει μόνο ένα από τα δύο, τότε η δικιά μας άποψη θα είναι πάντα DJ, διότι ο DJ μπορεί να υποστηρίξει ό,τι μπορεί η μουσική, αλλά η μουσική δεν μπορεί να υποστηρίξει ό,τι μπορεί ο DJ. Τις περισσότερες φορές δεν είναι νόμος. Πολύ σημαντικό αυτό, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Οπότε δεν τίθεται θέμα DJ versus band. Ουσιαστικά είναι DJ και αν γίνεται DJ και band. Βέβαια. Το πλεονέκτημα της μπάντας είναι το οπτικό αποτέλεσμα. Είναι αλλιώς για ένα γάμο να έχει απλά έναν DJ σε ένα booth με τα ηχεία δεξιά-αριστερά, και αλλιώς είναι να υπάρχει ένα stage με τους μουσικούς, υπάρχει interaction, χορός, είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα. Γι' αυτό και προτείνουμε, αν γίνεται το budget, να υπάρχει μπάντα. Συμβουλή νούμερο 6. Έτσι περάσει το αεροπλάνο. Με το τι άλλο θα περάσει. Θα κάνει και σεισμό. Έκανε χθες. Προχθές. Ω, να πάρει ώρα.
Συμβουλή νούμερο 6. Σύσταση μπάντας. Όταν λέμε σύσταση μπάντας, στη δικιά μας περίπτωση αυτή τη στιγμή εννοούμε άτυπα το από ποια μέλη έχει δημιουργηθεί η μπάντα. Δεν είναι ιδιαίτερα δεδομένο, αλλά υπάρχουν δύο είδη μπαντών. Υπάρχει η μπάντα που έχει συγκεκριμένα μέλη, απαρτίζεται από 5 άτομα, ας πούμε, τον Κώστα, τον Νίκο, την Κική και τον Θανάση, ξέρω εγώ. Συγκεκριμένη ταυτότητα λοιπόν και σύσταση. Ακριβώς, πώς είναι οι Led Zeppelin, οι Beatles, οι Μέλισσες. Ωραία. Και υπάρχουν και κάποιες μπάντες οι οποίες φτιάχνονται, δημιουργούνται, κάποιες φορές και τελευταία στιγμή από μουσικούς που είναι session musicians, δηλαδή αυτοί οι μουσικοί έχουν τρομερές ικανότητες, είναι πολύ καλή μουσική και μπορούν σχεδόν να αυτοσχεδιάσουν και να βγάλουν εις πέρας με πολύ καλά αποτελέσματα κάποιες φορές και κάποιες φορές όχι το πρόγραμμα. Δηλαδή, μπορεί να δημιουργήσουν στο πλοίο πηγαίνοντας για το νησί για το γάμο το όνομα της μπάντας. Έλα παιδιά να βγάλουμε μια selfie. Τέλεια. Να σας πω, τι μας λένε για σήμερα? Μας λένε Wild Dreams. Wild Dreams, κάτι πιο γάμιλο, για σε γάμο πάμε να παίξουμε. Wild Dreams. Wild Dreams. Κάποιοι μπορεί να γνωρίζονται για πρώτη φορά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα παίξουν καλά οι άνθρωποι. Σίγουρα, δεν σημαίνει αυτό. Αλλά υπάρχει περίπτωση να δείτε κάποιες άβολες στιγμές, ένα παραπάνω σόλο που θα παίξει κάποιος, να είναι λίγο πιο τζαμαριστό το πρόγραμμα και όχι τόσο δεμένο. Συνήθως δεν έχει δεμένη παρουσία, δεν έχει τελειώματα οργανωμένα, ας πούμε, στα κομμάτια. Ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που πολλές φορές υπάρχει, έχει μεγάλα κενά από κομμάτι σε κομμάτι, όπου είναι από τα μεγαλύτερα για μένα μειονεκτήματα. Μπορεί να αναρωτιούνται ποιο θα είναι το επόμενο κομμάτι, πρέπει να συνεννοηθούν για την τονικότητα, κάτι τέτοια τεχνικά ζητήματα που βρίσκουν λύση εκεί και αυτό απαιτεί αυτόν τον λίγο χρόνο. Μπορεί να είναι και 10 δευτερόλεπτα. Πολύ προσοχή επίσης και σε βίντεο, όπου μπορεί να δείτε μία μπάντα με κάποια μέλη και να έρθουν άλλα μέλη. Άλλο παραγγέλνω λοιπόν και άλλο μου έρχεται. Καταρχάς να το πω και να το τονίσω και με σεβασμό προς τους συναδέλφους μας δηλαδή, που βλέπουν αυτό το βίντεο. Ποτέ δεν λέμε ότι είναι κακό. Απλά λέμε τα μειονεκτήματα και εδώ δίνουμε κάποιες συμβουλές για να μπορέσετε να επιλέξετε με ασφάλεια. Και για να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο, να χαλαρώσετε, να φάτε, να δείτε τους φίλους σας, να χορέψετε, να πιείτε τα ποτά σας και γιατί μια μέρα είναι. Μια μέρα είναι. Δηλαδή να περάσετε όμορφα. Όσο πιο οργανωμένα είναι τα πράγματα, τόσο πιο free θα είναι το μυαλό σας. Σίγουρα. Αν εσείς, παρόλο που έχετε βρει μπάντα, θέλετε ένα όργανο που δεν υπάρχει σε αυτή την μπάντα. Θέλει ο άντρας σας, ας πούμε, η γυναίκα σας, ο άντρας σας, μία άρπα. Ναι, ή ένα σαξόφωνο ή πνευστά. Ρωτήστε την μπάντα, όποτε να φέρετε ένα ξεχωριστό μουσικό όργανο στο γάμο, ρωτήστε την μπάντα αν έχουν συνεργάτες που συνεργάζονται και έχουν συνεργαστεί ξανά στο παρελθόν, ώστε να έρθει ακόμα κάτι πιο οργανωμένο. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλές μπάντες που το κάνουν αυτό. Τελευταία λοιπόν συμβουλή από εμάς για εσάς είναι κάποιες γενικές οδηγίες που θα σας δώσουμε, όπως. Γιάννη, έχεις το πρώτο. Book early, δηλαδή κλείστε νωρίς. Μπορεί να είναι αυτονόητο, αλλά όσο πιο νωρίς κλείσεις, τόσο πιο πολλές διαθεσιμότητες, πιο πολλή διαθεσιμότητα θα έχει το σχήμα. Ενδεχομένως να μπορείς να κάνει κάποια καλύτερη τιμή και γενικότερα είναι πιο stress free να το κάνεις, να ξέρεις ότι έχει κλείσει και ότι δεν θα ψάχνεις τελευταία στιγμή να βρεις και θα βρεις τα σχήματα που ίσως να μην έχουν κλειστεί, που δεν είναι και το καλύτερο σημάδι. Επίσης, να ζητήσετε ένα συμβόλαιο από την μπάντα που μπορεί να έρθει σε συνεννόηση με τον wedding planner ή κατευθείαν με την μπάντα να συνεννοήσετε εσείς. Καλό θα ήταν. Καλό θα ήταν ένα συμβόλαιο που να λέει τι ακριβώς έχετε συμφωνήσει και φυσικά να υπάρχει και ένα cancellation policy, μια πολιτική ακύρωσης, ειδικά τώρα σε περίοδο επιδημίας. Είναι πανδημία ή επιδημία? Αυτό είναι ένα ερώτημα βάσια που ακόμα δεν έχει απαντηθεί. Σε περίπτωση πανδημίας, λοιπόν, επιδημίας όπως είναι τώρα, λόγω του COVID, επειδή γίνονται πάρα πολλές ακυρώσεις από ανθρώπους που έρχονται από το εξωτερικό, εσείς που μπορείτε να πάτε να κάνετε το γάμο σας σε ένα νησί, μπορεί να μην αλλάξετε νομό κτλ. Είναι καλό να υπάρχει και η πολιτική ακύρωση της μπάντας σε σχέση με τις προκαταβολές. Γιατί είναι κρίμα να πληρώσετε κάτι και να μην το έχετε καθόλου μετά. Συνηθείτε γενικά τι γίνεται άμα βρέχει, άμα δεν γίνει ο γάμος, άμα δεν ξέρω οτιδήποτε συμβεί. Καλό να υπάρχει μια συνεννόηση. Για να είστε ασφαλείς. Ένα μικρό tip για το budget έχει να κάνει. Κλείστε το γάμο σας, αν αυτό είναι καλό και εσάς και μπορείτε να το κάνετε για τους καλεσμένους σας, μεσοβδόμαδα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, γιατί αυτές οι μέρες κυρίως δεν επιλέγονται και έτσι είναι χαμηλότερες τιμές. Το ίδιο συμβαίνει και με τους μήνες, δηλαδή άλλη τιμή μπορεί να δώσει μια μπάντα το Μάιο και φυσικά την high season 15 Αύγουστο για παράδειγμα θα είναι πολύ υψηλότερη. Βρήκατε την μπάντα, είστε χαρούμενοι, έχετε συνεννοηθεί με τον wedding planner σας.
Εμπιστευτείτε τους, αυτοί ξέρουν. Αυτή είναι για εσάς τη συμβουλή εντελώς, δηλαδή. Είναι για εσάς. Εφόσον έχετε κάνει όλα τα προηγούμενα βήματα που είπαμε, ήρθε η ώρα να τους εμπιστευτείτε και να χαλαρώσετε. Αυτοί ξέρουν καλύτερα και σίγουρα με αυτά τα βήματα θα νιώσετε ασφαλή. Ο γάμος σας θα είναι αξέχαστος, από άποψη μουσικής τουλάχιστον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε, πραγματικά να σας δώσαμε κάποιες συμβουλές αν είστε αυτή τη στιγμή σε διαδικασία αναζήτησης. Μπορεί να υπάρχουν και άλλα πράγματα που να μην έχουμε σκεφτεί αυτή, ναι. να μην έχουμε καλύψει. Προσπαθήσαμε να κρατήσουμε το βίντεο όσο πιο μικρό γίνεται. Παρ' όλα αυτά, αν κάτι από αυτά που δεν είπαμε δεν σας άρεσε ή σας άρεσε πάρα πολύ ή κάτι δεν το καλύψαμε, εννοείται γράψτε στα σχόλια, ερωτήσεις, προτάσεις. Επίσης, αν θέλετε να το κάνετε αυτό, βρείτε μας και στο Instagram που είναι παπάκι Smooth Mood Project. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους μας ακολουθούν. Βλέπουμε κάθε εβδομάδα κάποιους καινούριους subscribers και χαιρόμαστε πάρα πολύ και θέλουμε να συνεχίσουμε κι άλλο. Κάθε Κυριακή, όπως ξέρετε, στις 10 η ώρα θα έχουμε το βίντεο μας, είτε είναι διασκευή είτε είναι στην στήλη Let's Talk και θα προσπαθήσουμε κάποια στιγμή στο μέλλον να κάνουμε ίσως και 2 βίντεο την εβδομάδα, ευχόμαστε να το πετύχουμε. Και να περνάτε όμορφα και θα τα πούμε σύντομα την επόμενη Κυριακή. Γεια σας, παιδιά. Να είστε καλά.